Γεια σας και πάλι. Candidate Masters 2026. Είμαστε στον πρώτο γύρο και πάμε να δούμε την παρτίδα Καρουάνα με Νακαμούρα. Καρουάνα με τα λευκά, Νακαμούρα με τα μαύρα και πάμε να δούμε τι συνέβη. Πάμε να κάνουμε ανάλυση. Είναι μεγάλη παρτίδα, οπότε θέλω την υπομονή σας και πάμε να δούμε όσα περισσότερα πράγματα μπορούμε για να γίνουμε εμείς καλύτεροι. Λοιπόν, Καρουάνα ξεκινάει με ύπο στο F3. Απαντάει ο Νακαμούρα με D5 και χτυπάει κατευθείαν στο κέντρο με C4. Υποστηρίζει με E6 και παίζει την κίνηση G3, πάει για να κάνει το φιανκέτο. Και σε αυτό το σημείο ο μαύρος δεν θέλει να δέχεται άλλη πίεση, επομένως σμπρώχνει το D πιόνι στο 4 και με αυτόν τον τρόπο παίρνει και χώρο και μπορεί να το υποστηρίξει και με άλλους τρόπους όπως είναι το πιονάκι ή το αλογάκι όπως θα δούμε στη συνέχεια. Παίζει αξιωματικό G2 και βγαίνει ο ύπος στο C6. Στηρίζει το πιόνι. Ξαναλέω, θα μπορούσε να πάει και το πιόνι στο C5. Αλλά προτίμησε να πάει το αλογάκι στο C6. Ολοκληρώνει το ροκέ να μην το έχει 9 και έβαλε τον αξιωματικό στο C5. Να, γιατί δεν έπαιξε το πιονάκι εκεί πέρα, για να βρει το κάθε κομμάτι το δικό του πάτημα. Δηλαδή, ο ύπος τώρα δεν θα πάει λογικά στο F6, θα πάει στο E7, ο ύπος ο G. Και ο λευκός προφανώς εδώ πέρα χτυπάει το κέντρο, ήρθε η ώρα. Λοιπόν, θα σας δώσω κάποιες πληροφορίες. Όταν βλέπετε μια τέτοια θέση, να ξέρετε ότι το να φάει το πιονάκι ο μαύρος, καλή ώρα εδώ πέρα, δεν είναι και τόσο καλή επιλογή. Φανταστείτε ότι με ό,τι και να φάει ο λευκός τώρα το E3 είναι καλό. Δηλαδή και με το D να φάει είναι καλό. Και με το F να φάει είναι επίσης καλό, γιατί ανοίγει και η F στήλη και υπάρχει και το D4 χτύπημα στο κέντρο, παίρνει το χώρο όλο του κέντρου ο λευκός και παραμένει πολύ καλύτερος. Επίσης η κίνηση εδώ πέρα σε αυτό το σημείο D3 φαίνεται τρομακτική. Ναι, αλλά δεν είναι. Και είναι πάρα πολύ πιθανό αυτό το πιονάκι να χαθεί στο άμεσο μέλλον, γιατί ο μαύρος ακόμα προσπαθεί να αναπτυχθεί. Και είναι πάρα πολύ πιθανό, ξαναλέω, να χαθεί. Βέβαια δεν θα πάει κατευθείαν στο πιόνι. Μπορεί να πιέσει τον ύπο, να καρφώσει. Έρχεται και ύπο στο E5. Μαζί με τη βοήθεια του αξιωματικού κοιτάζουν και τα τρία κομμάτια στο C6. Μιλάμε ότι μπορεί να γίνει μια τέτοια κατάσταση και να πιεστεί πάρα πολύ σε αυτό το σημείο ο μαύρος. Επομένως ο μαύρος αποφασίζει να αναπτύξει το αλογάκι του και σε αυτό το σημείο, πανέξυπνη κίνηση, τρώει το D4 με τον ύπο. Θα δείτε γιατί. Τρώει με τον ύπο ο μαύρος επίσης και σε αυτό το σημείο δεν τρώει, γιατί του παραχωρεί το D4 τετράγωνο και ο αξιωματικός αυτή τη στιγμή μπορεί να θεωρηθεί τέρας. Είναι πάρα πολύ ισχυρός προς το παρόν και δύσκολα φεύγει από εδώ πέρα. Επομένως, αυτό που συνέβη είναι να παίξει V4, B4, πάρα πολύ δυνατή κίνηση, απειλεί τον αξιωματικό, βάζει στόχο τον αξιωματικό και σε αυτό το σημείο ο αξιωματικός το έφαγε το πιόνι, το B, και παίρνει πίσω το κομμάτι. Θα αναρωτηθούν κάποιοι, μα καλά εδώ πέρα δεν τρώγεται το πιονάκι στο D4 από τη βασίλισσα. Ναι, μπορεί να φαγωθεί, αλλά το τίμημα είναι ότι έχει βασίλισσα Α4, σαχ και απειλεί και τον αξιωματικό ταυτόχρονα και άμα βάλει τον ύπο να μπλοκάρει το σαχ και να στηρίξει τον αξιωματικό, έρχεται αξιωματικός επί C6, Β επί C6, δεν θα φάει το C6 βασίλισσα, θα φάει τον αξιωματικό στο B4 και με το που χάσει τον πύργο ο λευκός, τότε έχετε ο ύπος στο C3. Αυτή η βασίλισσα είναι καταδικασμένη, δεν έχει που να πάει και θα απειληθεί στην επόμενη είτε με αξιωματικό στο B2 είτε με αξιωματικό στο A3, όπου απειλεί και ματ στο E7. Άρα το να φάει το D4 δεν αποτελεί
πρόβλημα για το λευκό αυτή τη στιγμή. Οπότε επιστρέφουμε στη θέση μας, η οποία είναι αυτή εδώ, και αντί να φάει, έκανε πάρα πολύ απλά, μικρό ρεκέ. Λοιπόν, συνεχίζει με βασίλισσα στο B3, απειλεί τον αξιωματικό. Ξαναλέω, αν φάει, θα γίνει ακριβώς, αν φάει τον D4, θα γίνει το ίδιο με πριν. Θα φάει τον αξιωματικό, θα εγκλωβιστεί η βασίλισσα στο Α1. Οπότε, αυτό που μπορεί να κάνει είναι να κουνήσει τον αξιωματικό στο A5 και αναπτύσσει και τον ύπο στο C3. Μα το δίνει και πάλι το πιόνι. Τώρα τρώγεται και κανονικά. Αν το φάει η βασίλισσα το D4, τότε εδώ πέρα υπάρχουν δύο συνέχειες. Δεν ασχολήθηκα πολύ με τη μία από αυτές. Η μία είναι αξιωματικό στο A3 και η άλλη είναι βασίλισσα στο A3. Εγώ ασχολήθηκα λίγο με αυτήν την επιλογή, γιατί απειλεί και τον αξιωματικό και τον ύπο ταυτόχρονα. Οπότε, σε αυτό το σημείο θα πρέπει να φάει λογικά στο C3 και μετά από D να φάει στο C3, πρέπει να πάει τέρμα πίσω και εδώ πέρα ο λευκός έχει το ζεύγος των αξιωματικών, κοιτάζουν και οι δύο, έχει πιονικά του φυσικά, αλλά θα έχει σε λίγο και τον έλεγχο της D στήλης. Παρ' όλα αυτά δεν έχει πλεονέκτημα, δηλαδή αν συνεχίσουμε σωστά προς η 6, πύργος ο F στο D1 και αξιωματικός D7, επειδή εδώ πέρα δεν έχει κάτι ο λευκός, μάλλον θα πρέπει να γίνει αυτό το οποίο θεωρώ ότι παρότι ο λευκός έχει πιόνι κάτω, είναι ισότητα. Επομένως, ούτε εδώ πέρα μπορεί να φαγωθεί με ευκολία το πιονάκι. Δεν είναι απλή ισότητα, θα μπορούσαμε να πούμε ότι είναι πιο πολύ κάποιο compensation, δηλαδή έχει πάλι τύχες ο λευκός, αλλά δεν ήθελε να δοκιμάσει την τύχη του ο μαύρος, επομένως συνέχισε με διαφορετικό τρόπο. Λοιπόν, οπότε δεν έφαγε το πιονάκι, έπαιξε τον ύπο στο F5, απειλεί το πιόνι με τον ύπο, να μπει ο ύπος στο D4 που φαίνεται πολύ πιο ωραίο. Παίζει αξιωματικό A3, απειλεί τον πύργο. Τώρα, εάν φάει και απειλήσει τη βασίλισσα, η βασίλισσα θα κουνηθεί και θα ενοχλήσει λογικά τον αξιωματικό και θα απειλεί και τον πύργο. Επομένως, δηλαδή θα παίξει κάτι τέτοιο λογικά και απειλείται και ο πύργος εδώ πέρα. Επομένως, προφυλάσσει τον πύργο πρώτα στο E8 και τώρα σπρώχνει το πιόνι μπροστά. Το κρατάει με τον ύπο και με τον αξιωματικό ταυτόχρονα. Ο ύπος πάει στο D4 και η βασίλισσα που απειλείται πάει στο A4, απειλεί τον αξιωματικό. Τώρα προσοχή εδώ πέρα, αν ο αξιωματικός πάει εδώ, χάνει κομμάτι ο μαύρος με C5. Επομένως δεν φαίνεται καλή επιλογή. Το B6 από την άλλη είναι μια πολύ τίμια και χρήσιμη επιλογή. Σε αυτό το σημείο δεν θα ασχοληθώ με το D να φάει το E6, θα ασχοληθώ σε λίγο, θα μπορούσε να βγει διαθέσει με διαφορετική σειρά κινήσεων. Παίζει τον πύργο στο A1, στο E1, συγγνώμη, και απειλεί ο αξιωματικός στο D7, παίζοντας D7, πάει η βασίλισσα τέρμα πίσω και παίζει μια πάρα πολύ ωραία κίνηση, η οποία είναι το C5. Λοιπόν, σε αυτό το σημείο ο λευκός θα μπορούσε να φάει το E6, γι' αυτό σας είπα ότι θα το δούμε σε αυτό το σημείο, και απειλεί τον αξιωματικό και ταυτόχρονα απειλεί και τον πύργο. Θα φάει εδώ πέρα με τον αξιωματικό και στη συνέχεια, αν τολμήσει να φάει τον πύργο, είναι πάρα πολύ μεγάλο λάθος, γιατί ακολουθεί η βασίλισσα επί. Και τώρα κοιτάξτε τι πάρτι γίνεται στα άσπρα τετράγωνα. Παίζει κυριολεκτικά μόνος του στα άσπρα τετράγωνα ο μαύρος. Και τα πράγματα είναι εξαιρετικά επικίνδυνα. Επομένως δεν αξίζει καθόλου τον κόπο, δεν αξίζει καν να φάει τον πύργο
που βρίσκεται στο E8, μπορεί να συνεχίσει με άλλο τρόπο. Ο άλλος τρόπος ήταν το αξιωματικό στο B2. Η δουλειά του αξιωματικού έχει τελειώσει στο A3. Επίσης, το ότι έπαιξε C5 σημαίνει ότι θα πάει και θα κάνει υποχρεωτικό en passant, όπως πολλοί σκέφτονται ότι όταν συναντήσουν το en passant πρέπει να το κάνουν, γιατί έτσι βελτιώνεται ραγδαία η θέση του μαύρου και τώρα πλέον και το C και το D πιόνι είναι στόχοι πάνω στις στήλες. Θα μπει ένας πύργος στη C και ένας πύργος στη D στήλη και θα έχει πρόβλημα στο φινάλε ο λευκός. Επομένως, en passant δεν θα το κάνει, θα κουνήσει τον αξιωματικό στο B2. Επομένως, εντάξει, δεν θα μείνει ο πύργος για πάντα στο A8 και το μετακινεί, το πάει στο B8. Τώρα για λόγους ασφαλείας παίζει το πιόνι στο A4. Τι εννοώ, ότι θα μπορεί να κλείσει, να μην υπάρχει το B5 σαν σενάριο. Απαντάει με A6 να το κρατήσει ζωντανό στο μέλλον το B5. Και σε αυτό το σημείο έφαγε το E6, όπου μετά από αξιωματικό E6 μπήκε ο ύπος στο D5. Ένα πολύ καλό τετράγωνο για τον ύπο. Άλλωστε και ο μαύρος ύπος έχει μπει εδώ και ο λευκός ύπος είναι επίσης στο τετράγωνο D. Λοιπόν, παίζει τη βασίλισσα στο D6 και ο λευκός παίρνει την απόφαση να δώσει το ζεύγος. Ο ύπος είναι ενοχλητικός, ναι, και σπάει λίγο τα πιονάκια. Και σε αυτό το σημείο έρχεται ο πύργος στο E4, απειλεί το πιόνι. Δίνει με τη σειρά του το ζεύγος και ο μαύρος, θέλει να απλοποιήσει τη θέση. Ο πύργος τρώει στο E8 με σαχ και μετά από εδώ τρώει και ο πύργος, επομένως προκύπτει αυτή η θέση, αξιωματικός επί D5, αξιωματικός κεντροποιημένος στο D5, πάρα πολύ καλή περίπτωση λοιπόν για το λευκό, σε σύγκριση με τον αξιωματικό του μαύρου που βρίσκεται στο A5 και χρειάζεται άμεση βελτίωση. Λοιπόν, επομένως μετά από αυτό το σημείο ο μαύρος αποφασίζει να ενεργοποιήσει τον αξιωματικό του, να παίξει αξιωματικό στο B4. H4 παίζει ο λευκός, προσπαθεί να βελτιώσει με τη σειρά του και κουνάει τη βασίλισσα στο F6. D3, να φύγει από εδώ και A5. A5 για να μην μπορεί να τον απειλεί κανείς. Και η βασιλιά στο G2 δεν βιάζεται, δεν υπάρχει κάποια γρήγορη συνέχεια. Τι θέλει ο λευκός τώρα, δεν θέλει να ανταλλάξει ντάμες. Αν γίνει ανταλλαγή των βασίλισσων, νομίζω ότι είναι αυτονόητο ότι θα οδηγηθούμε σε ένα φινάλε όπου θα λήξει ισοπαλία, αν φύγουν οι ντάμες από τη σκακέρα. Απ' την άλλη, ο μαύρος τι πρέπει να κάνει, πρέπει να οργανωθεί και αυτός. Θεωρώ ότι θα ήταν πρέπον να δοκιμάσει να παίξει G6, H5 με τη σειρά του και να φτιάξει έτσι μια πιονοδομή, να ανεβάσει και λίγο το βασιλιά, να φύγει από την άσπρη διαγώνιο που βλέπει ο αξιωματικός. Θεωρώ ότι θα ήταν πολύ συνετό κάτι τέτοιο. Παρ' όλα αυτά μετακινεί τη βασίλισσά του και παίζει η βασίλισσα στο F3, απειλεί πάλι και εδώ δείχνει ο Νακαμούρα τις προθέσεις του. Θέλει ανταλλαγή βασιλισσών. Δεν δίνει. Είναι ξεκάθαρος ο Καρουάνα, δεν δίνει την ανταλλαγή και παίζει αξιωματικό C5, κίνηση αναμονής, κίνηση πάσου, να δει λίγο τι θα κάνει και ο λευκός. Παίζει H5, παίρνει χώρο ο λευκός, βελτιώνεται την πιονοδομή του, παίζει H6 να μπλοκάρει το πιονάκι και πύργος στο H1. Εντάξει, κρατάει το πιόνι, δεν είναι αυτός ο σκοπός του πύργου να κρατάει το πιόνι, δεν το έπαιξε μόνο γι' αυτό, το έπαιξε γιατί υπάρχουν κάτι ιδέες με πύργο H4 και περνάει με αυτόν τον τρόπο στην τέταρτη γραμμή, μπορεί να περάσει στην F ή στην E στήλη μέσω του H4. Επομένως, αυτή είναι η ιδέα του πύργου σε H1. Ζητάει πάλι ανταλλαγή όμως ο Νακαμούρα και ο λευκός πάει τέρμα πίσω τη βασίλισσα. Και σε αυτό το σημείο παίζει μια κίνηση που είναι λάθος, παίζει βασίλισσα στο E7.
διπλώνει, αλλά είναι λάθος. Γιατί όμως είναι λάθος, να δούμε. Αξιωματικός E6 απειλεί τον πύργο, πρέπει να κουνηθεί, κουνιέται. Πύργος E1, παίρνει τη στήλη ξαφνικά και επανατοποθετεί τον αξιωματικό στο D5. Ενοχλεί και πάλι το F7 και να από την αρχή. Λοιπόν, επομένως, σε αυτό το σημείο παίζει το βασιλιά στο F8 και πλησιάζει με τη βασίλισσα μέσα στο G4 και τώρα ή στο E4 θέλει να πάει ή στο F5 και θα πατήσει μετά στο H7 όπου θα έχει απειλές mat. Λοιπόν, αυτή είναι η ιδέα. Παίζει πύργο D8, πάει τη βασίλισσα στο E4 ξανά, απειλεί, πρέπει να το σταματήσει, το σταματάει, έρχεται τη βασίλισσα πιο κοντά στο F5 και ζητάει πάλι ανταλλαγή, ξανά και ξανά. Παρότι αν φάει μπορεί να μπει μέσα ο πύργος, ακόμη και έτσι δεν πείθεται και δεν κάνει ανταλλαγές. Εντάξει, και που μπαίνει μέσα δεν έγινε και τίποτα στην τελική. Λοιπόν, άρα ανταλλαγές δεν έχει για τον μαύρο, οπότε θα παίξει τη βασίλισσα στο F3 και παίζει πύργο F8 να αποδεσμεύσει έστω για λίγο τη βασίλισσα, να μην χρειάζεται να κρατάει το πιόνι το F7. Παίζει τον πύργο στο E5 όμως, έχετε δυναμικά και μετά από εδώ πέρα ο πύργος δέχεται απειλή. Πύργο στο F5, βασίλισσα E7, βασίλισσα στο G4, βελτιώνεται ο λευκός. Ήδη τη βλέπετε, έχει βάλει πίεση στο F7 με δύο κομμάτια, τον πύργο και τον αξιωματικό. Μπορεί να πιέσει και με τη βασίλισσα, αλλά πρέπει να πιέσει και σε άλλα σημεία στη σκακέρα, όπως το D4. Το κρατάει με το αξιωματικό στο E5, παίζει πύργο πίσω, θέλει να ξαναπροσπαθήσει να παίξει βασίλισσα στο F5 και να κάνει μπαταρία. Θέλει να κάνει αυτό εδώ το πράγμα και να απειλήσει πάλι mat στο H7. Παίζει όμως τον αξιωματικό. Συνεχίζει με πύργο F4 και βάζει τη βασίλισσα στο D8. Περιμένει να δει ποια θα είναι η συνέχεια του λευκού. Και παίζει τον αξιωματικό στο E4, όπως καταλαβαίνετε θέλει να κάνει πάλι μπαταρία, να μπει μέσα και να κάνει mat, εννοείται. Παρ' όλα αυτά απαντάει με πύργο E8. Πύργος E8 που σημαίνει ότι αν παίξει τώρα εδώ δεν γίνεται τίποτα, γιατί πρακτικά μπορεί απλά να παίξει είτε το βασιλιά, να τον αφήσει να μπει δηλαδή, είτε να μπει ο πύργος στο E5 και αν δώσει σαχ να πάει δίπλα και το σαχ δεν αποδίδει, δεν κάνει κάτι, μπορεί να προκαλέσει και ανταλλαγή βασίλισσων, επομένως καμία πρόοδος εδώ πέρα για τον λευκό. Συνεπώς μετά από την κίνηση πύργος C8 συνεχίζει με πύργο F5. Βασίλισσα στο D7, καρφώνει προς το παρόν λίγο τον πύργο, κοιτάζει και το πιονάκι στο Α4, αλλά δεν νομίζω να μπορεί να το φάει, απλά το κοιτάζει και παίζει τη βασίλισσα στο F4 που αυτή τη στιγμή νομίζω ότι υπάρχει μια απειλή εδώ πέρα πάνω στον αξιωματικό, δηλαδή αν ήταν η σειρά του λευκού νομίζω ότι θα έτρωγε και μετά από εκεί θα έτρωγε με τη βασίλισσα το H6 με κάποιες απειλές mat εδώ πέρα, φυσικά με μεγαλύτερη ακρίβεια από ό,τι το έκανα τώρα, γιατί υπάρχει counterplay εδώ πέρα και καλό θα είναι να προσέξουμε, αλλά γενικότερα η ιδέα, η απειλή φαντάζει να είναι αυτή. Για να μην έχει να το σκέφτεται, κούνησε τον αξιωματικό στο G5 και πήγε στο F3 η βασίλισσα και σε αυτό το σημείο υπάρχει αυτή η κίνηση αξιωματικό C6 να καρφώσει τη βασίλισσα, επομένως κουνάει τη βασίλισσα και αυτό ήταν ένα από τα κύρια λάθη της παρτίδας, θεωρώ, γιατί μετά από πύργος F7, πάρα πολύ καλή κίνηση, πρέπει να φάει, τι άλλο να κάνει πλέον, και τον καρφώνει με τον αξιωματικό. Βλέπουμε πρόοδο από την πλευρά του λευκού πλέον. Σε αυτό το σημείο, για να μην χάσει τη βασίλισσα εννοείται, βάζει τον πύργο μπροστά και
κουνάει τη βασίλισσα στο G4, άρα θα πάρει πίσω τον πύργο και θα έχει και ένα πιονάκι παραπάνω. Τώρα, το να φάει με τη βασίλισσα δεν έχει κανένα απολύτως νόημα, γιατί θα γίνει ανταλλαγή βασίλισσων και σαν να μην έκανε τίποτα ο λευκός, δεν πάει να πει επειδή έχει πιόνι παραπάνω ότι θα κερδίσει, ίσα ίσα η θέση παραμένει ισόπαλη. Άρα θα φάει ο αξιωματικός τον πύργο και κουνάει τη βασίλισσα στο E8, κοντά στο βασιλιά, να βλέπει και λίγο το α πιόνι, μήπως βρήκε κάποιο αντιπαιχνίδι, και σε αυτό το σημείο του παίζει τον αξιωματικό στο D7. Δίνει το σαχ, παίζει τον αξιωματικό στο D7, να υπενθυμίσω ότι απειλείται και το D πιόνι, οπότε δεν μπορεί να παίξει ό,τι να είναι. Απειλείται από τη βασίλισσα, άρα δίνει σαχ, πάει πίσω ο βασιλιάς και το υποστηρίζει αυτή τη στιγμή ο αξιωματικός. Και μετά πάει η βασίλισσα στο E6, απειλεί το B6 τώρα. Και μετά από εδώ πέρα το κρατάει πάλι ο μαύρος. Ο λευκός κουνάει τον αξιωματικό σε αυτό το σημείο όπου θέλει να κάνει μπαταρία, να βάλει τον αξιωματικό στο D5. Ζητάει ανταλλαγή γρήγορα να φύγουν οι βασίλισσες. Δίνει σαχ. Και μετά από εδώ βελτιώνει τη βασίλισσα. Πάλι η ίδια ιδέα. Αξιωματικό στο D5 με απειλές ματ. Φυσικά δεν είναι μόνο σκοπός να κάνει ματ. Άμα δεν μπορεί να κάνει ματ, θα πρέπει να φάει κάποιο υλικό. Οπότε η βασίλισσα, η μαύρη, δεν μπορεί να κρατάει και το ματ και το πιόνι το B6, ας πούμε. Παίζει τον αξιωματικό στο E5 και μετά από εδώ έχει η βασίλισσα C7, αμήνεται με κάθε τρόπο. Σαχ στο Α8, ανεβαίνει ο βασιλιάς και σε αυτό το σημείο παίζει τη βασίλισσα στο G8. Απειλεί να πάει στο E6, εδώ πέρα, και παίζει το βασιλιά στο D6. Πάρα πολύ λογική κίνηση. Όλα κρατιούνται μεταξύ τους από την πλευρά του μαύρου. Είναι χειρότερος, ναι, προφανώς. Είναι πιόνι παρακάτω, αλλά τουλάχιστον πιόνια και κομμάτια αλληλοϊποστηρίζονται πάρα πολύ καλά. Παίζει τον αξιωματικό στο E4. Αδειάζει το τετράγωνο για να μπει η βασίλισσα στο D5. Και τώρα σε αυτό το σημείο μου έκανε τεράστια εντύπωση που δεν έπαιξε το βασιλιά στο C5. Να φύγει ο βασιλιάς, να πάει προς την πτέρυγα της ντάμας. Μπορεί να μην καταφέρει τίποτα, τουλάχιστον θα είναι δραστήριος. Ίσως φοβήθηκε το γεγονός ότι είναι τα 3 εναντίον 2 από την πτέρυγα του βασιλιά και ήθελε να διατηρήσει τον βασιλιά του κοντά στο παιχνίδι. Και συνεχίζει με αξιωματικό στο G6, να έχει πατήματα και στο F7 και στο E8. Παίζει αξιωματικό F6 να κρατιέται από το πιόνι, δίνει το σαχ, δεν μπορεί να πάει εδώ, γιατί είναι μάτ σε μία. Μπορεί να πάει όμως στο D6 και δεν τον αφήνει να ξεφύγει, δεύτερη ευκαιρία δεν θα του δώσει και πάει αξιωματικό στο F5. Προσπαθεί κάπως να τον μπερδέψει, προσπαθεί να τον κάνει μια εικόνα ματ και να μην μπορεί να κρατήσει είτε ματ είτε υλικό. Παραδείγματος χάρη, η βασίλισσα έρχεται τώρα στο E6, αυτό έρχεται τώρα, αυτό γίνεται και μετά από εδώ θα πάει ο αξιωματικός στο G6 και θα απειλεί ματ εδώ και θα απειλεί και το πιόνι, οπότε η βασίλισσα θα πρέπει να κρατήσει και το F7 και το E8 και το B6 ταυτόχρονα. Πώς θα το κάνει αυτό? Δεν βλέπω κάτι, να πω την αλήθεια. Επομένως, σε αυτό το σημείο παίζει τον αξιωματικό το F5. Ο μαύρος εδώ πέρα έκανε λάθος, έπαιξε τον αξιωματικό στο E6. Εδώ η παρτίδα τελειώνει με πάρα πολύ ωραίο τρόπο. Δηλαδή τελειώνει με αυτό πρώτα, σαχ πρώτα, να πάει ο βασιλιάς ας πούμε εδώ και μπορεί να παίξει εκεί και είναι τσούξβανκ. Ωραία. Δηλαδή δεν έχει κάτι να παίξει. Απειλεί πάλι ματ εδώ και ο αξιωματικός είναι μετέωρος. Να πήγαινα τον βασιλιά από εδώ, θα μπορούσα να πάω τον βασιλιά από εδώ. Και στην περίπτωση του F4 τώρα, να πάει ο αξιωματικός στο εδώ.
Και κοιτάξτε τώρα τι θα παίξω. Θα παίξω απλά το βασιλιά, κάπου, έτσι. Και νομίζω ότι δεν υπάρχει κίνηση για τον μαύρο. Δηλαδή, ό,τι και να παίξει ο μαύρος, αυτή τη στιγμή χάνει. Είναι τσούξφαν. Δεν κουνιέται ο αξιωματικός σε κανένα τετράγωνο. Αν πάει στο ε7, στο e7, έχει σαχ και τον κάνει ματ στην επόμενη. Αν κουνήσει τη βασίλισσα, πού να την κουνήσει, πρέπει να κρατάει το d7, πρέπει να κρατάει το c8 και το b6. Αν παίξει εδώ, έχει σαχ από το d6, καινούργιο τετράγωνο, και εδώ πέρα γίνεται αυτό, επομένως δεν χρειάζεται να πούμε κάτι, πέφτει η βασίλισσα. Οπότε χάνεται μοναδική ευκαιρία σε αυτή τη φάση να τελειώσει γρήγορα την παρτίδα ο Λευκός. Ο Λευκός έπαιξε πρώτα εδώ, έτσι αλλάζει λίγο το πράγμα και μετά από αξιωματικός F6, κρατάει και το πιόνι. Μετά το βασιλιάς F2 θα παίξει τη βασίλισσα στο D6, θα δώσει το σαχ από το B7, θα πάει στο F8 και κουνάει τον βασιλιά πάλι, το βελτιώνει. Εντάξει, εδώ έχουν και πίσω χρόνο, οπότε αυτές οι κινήσεις είναι χρήσιμες. Παίζει τη βασίλισσα στο E7, ζητάει ανταλλαγή βασίλισσα, να είναι άλλα απειλή και σαχ. Οπότε ή θα φάει μόνος του ή θα παίξει τη βασίλισσα στο E4 να μπλοκάρει το σαχ. Και τώρα δεν είναι ένα δίλημμα, γιατί δεν υπάρχουν πάλι πολλές κινήσεις από μεριάς του μαύρου. Το θέμα είναι τρώει ή δεν τρώει. Έφαγε. Έφαγε με το πιόνι για να δημιουργήσει ελεύθερο. Πολύ σωστή αντίδραση. Και παίζει αξιωματικό E7. Δημιουργεί διάδρομο για το βασιλιά. Πάει ο αξιωματικός στο B4. Βάζει τον αξιωματικό στο D3 για να μπλοκάρει το πιόνι στο D4. Το πιόνι στο D4 φαίνεται επικίνδυνο, αλλά μπορεί να είναι και ενοχλητικό. Μπορεί να εμποδίζει τον ίδιο τον μαύρο από το να στηρίξει, παραδείγματος χάρη, το B6 από μεγάλη απόσταση. Να είναι ο αξιωματικός μακριά και να πρέπει να στηρίξει το B6. Λοιπόν, και σε αυτό το σημείο απειλεί το πιόνι, το σμπρώχνει, φαίνεται το βασιλιά, και ο Λευκός, αξιωματικός στο G3, πρέπει να σμπρώξει κι άλλο το πιόνι, το F, για να μην απειλείται. Σε αυτό το σημείο φαίνεται να υπάρχει κάποιο πρόβλημα εδώ πέρα για τον μαύρο. Τι να κάνει, παίζει αξιωματικό H4, πέφτει το πιόνι στο D, μπορεί να το φάει, μπορεί και όχι. Έπαιξε το βασιλιά στο D5, ωραία απόφαση. Δεν χρειάζεται βιασύνη σε αυτά τα φινάλε. Πάει απέναντι. Πρέπει τώρα να τα βάλει με τέτοιο τρόπο ο Λευκός, ώστε να κάνει πρόοδο. Ο αξιωματικός πήγε στο H4 για να μην υπάρχει το G5. Αν πάει το πιονάκι εδώ και πάει ο βασιλιάς εκεί, πώς θα προχωρήσουν αυτά τα πιόνια μετά. Είναι πολύ δύσκολο. Επομένως θέλει προσοχή. Εδώ πέρα, παράδειγματος χάρη, θα ήταν πολύ λογικό να παιχθεί κάποιο πάσο. Να κουνήσει κάπου τον αξιωματικό. Τον να σου πω τετράγωνο. Παρ' όλα αυτά, εδώ έγινε λάθος από μεριάς του Καρουάνα, του Λευκού. Έπαιξε F6. Είναι λάθος, όχι απλό λάθος, είναι blunder. Και ο λόγος είναι ότι τρώει το πιόνι. Προφανώς, εντάξει, δεν θα φάει. Αν φάει είναι τελειωμένη ισοπαλία. Αυτό είναι τελειωμένη ισοπαλία, αλλά δεν θα θυσιάσει πιόνι χωρίς λόγο. Και θα σμπρώξει τώρα. Και εδώ πέρα τώρα ήταν μια κατάσταση 50-50. Στην ουσία ήταν μια κατάσταση coin flip. Ή στο C7 ή στο E7 θα πας. Δεν υπάρχει κάτι ενδιάμεσο. Και πήγε στο λάθος. Έπρεπε να πάει στο C7. Έπρεπε να πάει εδώ. Δεν πήγε εδώ. Πήγε στο E7 και έχασε. Αν πήγαινε στο C7, τώρα εντάξει, βέβαια πίσω χρόνο θα μου πείτε, να δούμε λίγο τι γίνεται. Έχει στην προώθηση του πιονιού, σε αυτή την προώθηση έρχεται ο βασιλιάς, βγαίνει η βασίλισσα, την τρώει και πάει ο βασιλιάς
μετά εδώ για να φάει το B6 και το άλλο το πιόνι στο A5 και μου φαίνεται πολύ λογική αντίδραση εδώ πέρα να παίξει κάτι του στυλ F5 για να έρθει κατευθείαν πίσω αξιωματικός και να προστατεύσει το B πιόνι με αυτόν τον τρόπο και να μην χαθούν και τα δύο. Και εδώ πέρα έχει καλές τύχες για ισοπαλία. Ίσως το άλλο που να φοβήθηκε, ξαναλέω όλα είναι φυσιολογικά αυτά τώρα, όταν έχεις πάρα πολύ λίγο χρόνο είναι πάρα πολύ φυσιολογικό. Το άλλο που να φοβήθηκε να είναι αυτό. Αξιωματικός F5 σταματάει, μπλοκάρει το πιόνι του λευκού μπορεί να πάει εδώ και ο βασιλιάς δεν μπορεί να πλησιάσει. Παρ' όλα αυτά δεν μπορώ να απορρίψω το γεγονός ότι υπάρχει το D3 και πάει να βγει και αυτό με τη σειρά του βασίλισσα. Επομένως, αν φάει εδώ θα του δοθεί ο κατάλληλος χρόνος να επιστρέψει ο αξιωματικός. Καλή ώρα να παίξει, ας πούμε, εδώ και να επιστρέψει από το C5 να προστατεύσει το πιόνι, να κρατήσει το πιόνι, να κρατήσει το B6 απλά και να λήξει ισοπαλία. Υπήρχε τρόπος να λήξει ισοπαλία. Ξαναλέω, παίζανε με πολύ λίγα λεπτά. Θα μου πείτε για το Χικάρου, παίζει ρόλο η πίεση χρόνου. Για όλους παίζει ρόλο, τελικά. Παίζει εκεί, το βασιλιά, μπαίνει ο βασιλιάς στο Γ6, τρώει και αυτό. Αξιωματικός παίζει στο E1, κρατάει το Α5, αλλά δεν έχει απολύτως κανένα νόημα και προάγεται το πιόνι στο C8 που είναι λευκό τετράγωνο, άρα θα είναι ασταμάτητο με τη βοήθεια του αξιωματικού. Και με αυτόν τον τρόπο κέρδισε... Και με αυτόν τον τρόπο λοιπόν κέρδισε ο Καρουάνα την παρτίδα. Σας ευχαριστώ που παρακολουθήσατε. Βοηθήστε το κανάλι να ανέβει, να ξαναζωντανέψει με κάποια εγγραφή, comment, like, ό,τι θέλετε εσείς και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Καλή συνέχεια.